Η ακρίβεια στο σούπερ μάρκετ και μία έξυπνη ιδέα επιχειρηματική που μπορείς να βγάλεις χρήματα. Έχεις προσέξει πόσο έχει ακριβήνει το σούπερ μάρκετ τον τελευταίο καιρό? Η ακρίβεια στα τρόφιμα είναι πλέον το νούμερο 1 καθημερινό πρόβλημα για κάθε νοικοκυριό. Όμως την ίδια στιγμή που όλα ακριβένουν, υπάρχουν στοιχεία τα οποία δίνουν κάτι σοκαριστικό. Πετάμε στα σκουπίδια τόνους φαγητού επειδή έληξε ή χάλασε το ψυγείο ή επειδή μαγειρέψαμε παραπάνω. Αυτό δεν είναι μόνο ένα κοινωνικό πρόβλημα, είναι και μια τεράστια οικονομική τρύπα στην τσέπη μας. Αν θέλεις να βοηθήσεις τον κόσμο να σταματήσει αυτή τη σπατάλη και ταυτόχρονα να βγάλεις ένα πολύ καλό εισόδημα, σου έχω εγώ τη λύση. Γι' αυτό λοιπόν πάμε στην επιχειρηματική ιδέα νούμερο 9. Σύμβουλος οργάνωσης και διαχείρισης οικιακής τροφοδοσίας. Τι ακριβώς κάνει αυτή η υπηρεσία? Βοηθάς πολυάσχολες οικογένειες ή επαγγελματίες να οργανώσουν το μενού της εβδομάδας. Τους φτιάχνεις μια έξυπνη λίστα αγορών για να ψωνίζουν μόνο όσα χρειάζονται χωρίς παρορμητικά έξοδα. Εφόσον είναι το επιστημονικό σου πεδίο, τους μαθαίνεις και την τεχνική του meal preparation, δηλαδή πώς να ετοιμάζουν μέσα σε λίγες ώρες τα γεύματα όλες τις εβδομάδας, εξοικονομώντας χρόνο και ρεύμα. Για να το ξεκινήσεις αυτό δεν χρειάζεσαι καθόλου κεφάλαιο. Χρειάζεσαι μόνο οργάνωση, βασικές γνώσεις μαγειρικής ή διατροφής και όρεξη να προσφέρεις αξία. Μπορείς να χρεώνεις ένα εβδομαδιαίο πλάνο ή με το μήνα, βοηθώντας τους πελάτες σου να γλιτώνουν εκατοντάδες ευρώ. Πάντα βέβαια νόμιμα και σε συνεργασία με τον προσωπικό σου λογιστή. Αν θέλεις να βλέπεις περισσότερες έξυπνες ιδέες για την αγορά εργασίας και πρακτικές συμβουλές για την οικονομία, κάνε like και ακολούθησέ με ή στείλε μου προσωπικό μήνυμα τη λέξη coaching αν θέλεις να σε βοηθήσω. Εσένα, πόσα λεφτά σου φεύγουν το μήνα στο σούπερ μάρκετ? Γράψε μου.